Αχ, ζέστα. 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 Πάμε θάλασσα. Πάμε θάλασσα, τα σούλα. Να γεμίσει τα χαλιά παλιά να τεινάζω. Άιντε. Πάμε Waterland. Πώς θα πάμε στη Waterland, με τι θα πάμε στη Waterland? Τζάπα λεωφορεία. Τραβαντής. Καλώς το παλικάρι. Έναν ελληνικό σκέτο θέλω εγώ. Κι εγώ θέλω ένα Sex on the Beach. Τα σούλα! Τέτοιο μαγιό θέλω να πάρω κι εγώ. Τα σούλα! Λοιπόν, όπως είπαμε, θα με κάνεις ad στο Instagram. Τα Σούλα Greek Granny 69. Τα σούλα! Ποιος είναι αυτός? Να σου γνωρίσω τον Άγγελο. Ωχ, τα σούλα, σήκω να φύγω. Σήκω ρε ζήλια. Α, κάνε με ad. Σήκω, δεν θα σε ξαναφέρω στη γότερα. Σήκω! Τα Σούλα.